κάδους, τα 4 βασικά χρώματα και έχουμε και το σημείο διαλογής των σκουπιδιών και εκεί είναι οι βάσεις τις οποίες θα πρέπει να μπουν τα σκουπίδια. Αρχικά, αυτό που θα κάνει ο Αποστόλης 2 είναι θα πάρει τον πρώτο κάδο, παράδειγμα, ξεκινήσουμε από τον πρώτο, θα αδειάσει το σκουπίδι, θα αφήσει τον κάδο δίπλα, θα συνεχίσει στα υπόλοιπα και θα πάει να παρκάρει μέσα στην κόκκινη περιοχή με σκοπό να μην υπάρχει κανένα σημείο έξω από το κόκκινο στιγματισμένο πλαίσιο. Λοιπόν, κανονικά η δοκιμασία λέει ότι το σκουπίδι φεύγει από τον κάδο και πάει μέσα σε εκείνο τον κάδο, ανάλογα το χρώμα που έχει. Τώρα ο κάδος δεν μας ενδιαφέρει, το σκουπίδι είναι να μπει εκεί. Βέβαια, η συνολική πόντη είναι 300, είναι λίγο δύσκολο σε 2 λεπτά που είναι το όριο να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, οπότε πάμε για κάτι πιο εύκολο και για σίγουρους 100 πόντους. Πάμε να δούμε λοιπόν τον Αποστόλη 2 σε αυτή τη δοκιμασία. Και εδώ, κάπου εδώ, ολοκληρώνει την αποστολή του. Με αποτέλεσμα να παρκάρει σωστά, να χάσει τον ένα κάδο, από ό,τι είδαμε, δεν τον έπιασε. Κανονικά δεν άδειασε το σκουπίδι, οπότε έχουμε 2, 20 πόντους, 20, 20 και 20 μέσα. Συνολικό αποτέλεσμα 80 πόντους. Εδώ τελείωσε η αποστολή του μικρού Αποστόλη.